Και η ακτίνα σου έσπασε εδώ. Μαλακ! Δεν γίνεται! Ρε παιδιά, δεν κατεβαίνουν έτσι. Βρίζα ρε μαλάκα. Όποιος έχει τα γένια ρε μαλάκα, έχει και τα χτένια λένε. Έτσι παθαίνουν. Μάνι ρε μαλάκα. Λεφτά έχουν. Και ακούγεται εγώ έτσι. Και αφού είναι. Για να ακούγεται έτσι. Πες να σπάσει τη ζάντα. Για να δεις το κάπου, πες να άσπασε όντως. Και η ακτίνα σου έσπασε εδώ. Πάμε καπώ σπίτι μου. Κάτσε ρε, δες πώς από σπίτι σου. Έτσι, με τα πόδια. Θέλω να το σηκώσεις από πίσω μέρος, τι πάει. Γιατί δεν πάει. Στράμμα αξία. Κάνουν αξία. Εγώ τα έλεγα. Αυτός τα έλεγε όντως, κάνει Άπλιο, μαλάκα.